Στο προηγούμενο επεισόδιο, ο Κέντα και οι φίλοι έγιναν καλύτεροι στο Beyblade εξαιτίας της φιλίας τους με τον Τζίνγκα Χαγκάνε. Αλλά οι μπελάδες δεν αργούν όταν εμφανίζονται ο Μπένκι και οι κυνηγοί. Ο Μπένκι προκαλεί τον Τζίνγκα σε μια μάχη ενάντια στο νέο του Beyblade, το Μαύρο Ταύρο. Ο Τζίνγκα δέχεται και συναντάει τον Μπένκι σε μια ερειπωμένη αποθήκη. Ο Μπένκι ορκίζεται ότι θα νικήσει στον αγώνα, αλλά ο Τζίνγκα δεν υποχωρεί εύκολα. Ο Πίγασος και ο Μαύρος Ταύρος ετοιμάζονται. Οι αντίπαλοι μάχονται ως το τέλος. Ο Τζίνγκα κερδίζει, αλλά ξέρει ότι αυτό είναι μόνο η αρχή. Η εκδίκηση του Γκάσερ. Ταύρος! Ρίξτε τις μπούρες! Πονάει το χέρι μου, γι' αυτό δυσκολεύομαι. Όμως δεν είναι λόγος αυτός για να παραιτηθώ. Ο Κιόγια εκπαιδεύεται σκληρά. Ρίξτε τις μπούρες! Σύνελθε! Πρέπει να γίνω πιο δυνατός για χάρη του Κιόγια! Ρίξτε τις μπούρες! Για χιλιοστή φορά! Ταύρος! 1, 2, 3, 4! Τράβα το κλαδί! Τράβα το κλαδί! Αριστερό, δεξί, αριστερό, δεξί, αριστερό! Καβούρια! Ο Ματ Γκάσερ! Νιώθεις λίγο στριμμένος? Ρίξτε τις βούρες! Ρίξτε τις βούρες! Πώς πάει το Beyblade μου? Και το δικό μου. Με τη σειρά! Τα έχω εδώ, παιδιά, περιμένετε. Φαίνεται πως η Μαντόκα έχει δουλειά σήμερα. Ναι, γιατί είναι η καλύτερη στην πόλη μας. Ορίστε, παιδιά. Να φροντίζετε τα μπέι σας. Να θυμάστε να είστε καλοί με τα μπέι σας και θα είναι και αυτά μαζί σας. Εντάξει, ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Λοιπόν, ο επόμενος παρακαλώ. Όχι, τι έγινε? Κοίτα, κοίτα. Είναι φοβερό. Τι έπαθαν αυτά τα μπέι? Ένας τρομακτικός τύπος. Είπε πως θα χαράξω τα μπέι σας όπως το Ματ Γκάσερ. Το καημένο μου απροστάτευτο μπέι. Τι τρομερό πράγμα. Είναι ασυγχώρητο. Μαντόκα, περίμενε. Ας χωριστούμε να ψάξουμε το μέρος. Μόνοι. Λοιπόν, αν τον βρείτε, παιδιά, φωνάξτε με, εντάξει. Μην τα βάλεις μόνος μαζί του. Εντάξει. Άκου να δεις, χαράζει τα μπέι. Τι απέσιο πράγμα. Μήπως θες να πεις στριμμένο? Το πιασες? Ρίξτε τις μπούρες. Έλα, Έχασα. Καβουροπληκτικό. Αλλά δεν τελείωσα ακόμη. Ξεκινά, Ματ Γκάσερ. Τι κάνεις? Είναι στριμμένο. Ο αγώνας έχει τελειώσει πάντως. Σωστά. Δεν είναι δίκιο. Και τώρα ένα καβουροπληκτικό φινάλε. Στριμμένο. Αυτό είναι απέσιο. Απέσιο. Ποιο είναι το επόμενο θύμα? Εσύ, καβουράκι 1? Ή μήπως εσύ, καβουράκι 2? Όχι, όχι. Στάσου. Κέντα. Μην απλώσεις χέρι πάνω στους φίλους μου. Τι λες για μια δαγκάνα ή μήπως θέλεις να είσαι ο αντίπαλός μου? Μην τα βάλεις μόνος μαζί του.
Αυτό το πιτσιρίκι έχει δυνατότητες. Τι είναι αυτό το πράγμα πίσω σου? Χτύπημα. Νίκησα. Σαζιτάριο! Πού σου έγινε αυτό? Στριμμένο. Και τώρα το μεγάλο τσίμπημα για τον χαμένο. Πάμε, Ματ Γκάσερ! Σαζιτάριο! Τζίγκα! Τι νομίζεις ότι κάνεις εσύ? Συγγνώμη, Τζίγκα, εγώ... Δεν πειράζει καθόλου, Κέντα. Έκανες το σωστό που προστάτεψες τους φίλους σου. Ευχαριστώ, Τζίγκα. Είσαι ο Τζίγκα Χαγκάνε, καβουρά? Άκουσα το όνομά σου από ένα τεράστιο κάβουρα με το όνομα Μπένκι. Από το Μπένκι. Ποιος είσαι? Είμαι ο περιπλανόμενος Μπλέιντερ Τεστούια Ουαταριγκάνη. Λέξεις όπως η φιλία μου φέρνουν ναυτία. Θα σπάσω τα μπέι και των δυο σας. Το πιασες? Και τώρα αγωνίσου. Όχι, ευχαριστώ. Τι είπε ο κάβουρας? Αγωνίζομαι μόνο με Μπλέιντερ. Όμως όποιος πάει μπέι επίτηδες δεν είναι Μπλέιντερ για μένα. Πάμε να φύγουμε, Κέντα. Αυτό που είπε. Και αν σου λέγα για τη Μαντόκα, θα άλλαζες γνώμη? Ξέρεις που μπορεί να είναι? Είσαι πολύ... Μαντόκα. Οι δαγκάνες βγήκαν. Στριμμένο. Υπάρχει στάδιο σε αυτό το μέρος? Έχει σχήμα κάβουρα. Δεν αστειεύομαι, χαζοβιόλιδες. Ο Ματ Γκάσερ είναι ο αστερισμός του κάβουρα. Δεν νομίζεις πως αυτό είναι το τέλειο στάδιο για μένα? Τι είναι αυτές οι τρύπες? Έτοιμος? Φυσικά. Θυμήσου τη συμφωνία. Αν νικήσει ο Τζίγκα, η Μαντόκα... Ναι, θα σας τη γυρίσω, ανόητε. Αλλά αν νικήσω... Θέλεις βαθμούς? Σίγα, οι βαθμοί είναι για τους βλάκες. Το μόνο που θέλω είναι να γεμίσω τον πίγασό σου χαραγματιές, εντάξει? Στριμμένο. Τρία, 2, 1, ρίξτε τις βούνες! Πάμε, πήγασε! Στριμμένο! Μα τις δαγκάνες μου! Τέλεια, ο Τζίγκα κερδίζει! Μπράβο! Πρέπει να επιστρέψεις στη Μαντόκα. Για κοίτα λοιπόν, είσαι πραγματικά καλός. Και τώρα πάμε για τον δεύτερο γύρο, καβουράκι. Δεύτερο γύρο? Ο καλύτερος στους 3 αγώνες. Αυτός που θα πάρει 2 νίκες χαράζει. Εννοώ νικάει. Δεν το είπες αυτό πριν? Δεν το είπα. Νόμιζα ότι το είπα. Όχι. Ναι, βέβαια, σίγουρα το είπα. Έχεις χάσει, ζαβολιάρη! Θα έχει μπει άμμο στα αυτιά σου, καβουράκι. Δεν το είπες! Και τότε γιατί δεν ακούς τα λόγια στο μυαλό μου? Ώστε δεν το είπες, λοιπόν! Τώρα βγάλε τις δαγκάνες σου. Θα ανησυχείς για τη Μαντόκα, καβουράκο. Στριμμένο, δεύτερος αγώνας. 3, 2, 1. ρίξτε τις βούρες! Θα το πάρω με ένα χτύπημα. Αστρική επίθεση του Πίγασου. Καβούρια. Είναι αφρός! Απέφυγε τον. Πίγασε. Γλιστράει στον αφρό. Κρατήσου, Πίγασε. Δεν είναι καθαρή μάχη! Ποιος το περίμενε ότι θα εμφανιστούν καβούρια? Η φύση λειτουργεί με μυστήριο τρόπο. Δεν είναι μυστήριο. Εσύ το έκανες. Δεν έχω άλλη επιλογή. Πίγασε, επίθεση. Τι? Απίστευτο. Δεν θα επιτεθείς σε αυτά τα βοήθητα πλάσματα. Πώς θα κοιμηθείς το βράδυ, ξυπνάκια? Καλύτερα από σένα που κρύβεσαι στο καβούκι σου! Τι? Για δες, νίκησα. Αποκλείεται. Τώρα ένας κερδίζει και ένας χάνει, καβουρά. Έχασα. Πώς έγινε αυτό? Έχασα, αλήθεια? Δεν νίκησε τον Μπέι, τον
είναι ο Κάβουρας! Είναι άδικο! Αυτός ο γύρος δεν μετράει! Ατυχήματα συμβαίνουν, ειδικά στους αγώνες. Μια νίκη και μια ήττα. Ήταν καλός αγώνας τελικά. Ουαταρικάνι! Δεν πειράζει. Τζίγκα! Θα νικήσω στον επόμενο αγώνα. Αυτή τη φορά δεν θα χάσω. Στριμμένο. Τεστούγια Ουαταριγκάνι! Μα τι είναι αυτή η γελία μάχη! Σου είπα πονάω! Σταμάτα! Φτάνει! Αρκετά πια! Τρίτος γύρος, έτοιμες ταγκανές, πάμε. Τζίγκα, μπορείς να τα καταφέρεις! Πιστεύουμε σε σένα! Νίκησέ τον! Νίκησέ τον! Αφήστε το πάνω μου, παιδιά! Στριμμένο. Νομίζεις ότι θα νικήσεις επειδή σε χειροκροτούν? Ακριβώς! Με καλούς φίλους να σε στηρίζουν, η δύναμη του Μπλέιντερ αυξάνεται 2 ή 3 φορές περισσότερο. Τζίγκα! Αυτή είναι η φιλοσοφία του Beyblade. Κάνεις λάθος. Πολύ λάθος. Δεν ασχολούμαι με πράγματα όπως φιλίες. Κάτι τέτοια σαν τις φιλίες. Κάτι τέτοια σαν τις φιλίες δεν χρειάζονται. Δες το Mad Gasser μου. Τι είναι αυτό το πρόσωπο? Δεν θα ξεχάσω ποτέ τη θλίψη, το μίσος, την οργή. Έχασα πάλι. Είσαι πολύ δυνατός, Έκιζεν. Δεν εκπλήσωμαι. Το χωριό σου είναι το νούμερο 1. Αν εξασκηθείς θα γίνεις κι εσύ δυνατός σου, Αταριγκάνι. Σε παρακαλώ, μάθε με πως να γίνω δυνατός σαν και σένα, Έκιζεν. Φυσικά θα το κάνω γιατί είσαι ο καλύτερος μου φίλος. Καλά δεν λέω, δικέ μου. Σωστά. Ποιος από εσάς είναι ο Έκιζεν? Έμαθα ότι είναι ο καλύτερος Blader του χωριού. Είμαι ο Ταράμπα, ένας Blader που ακολουθώ το μονοπάτι του πολεμιστή. Ο Ταράμπα, έχω ακούσει γι' αυτόν. Καταστρέφει τους αντιπάλους του. Έκιζεν, είσαι καλά? Ποιος από εσάς είναι ο Έκιζεν? Ο Έκιζεν φοβάται. Ο καλύτερος μου φίλος είναι... Λοιπόν, ωραία, εγώ είμαι ο Έκιζεν. Ώστε εσύ είσαι. Ετοιμάσου να αγωνιστείς. Κάνε ό,τι μπορείς, Mad Gasser. Εδώ τελειώνουν όλα. Νίκησα. Τα λέμε. Ήμουν τόσο αδύναμος. Εγκατέλειψα το Beyblade μου και τώρα ο Mad Gasser χαράχτηκε. Αλλά ειλικρινά άξιζε τον κόπο γιατί προστάτεψα το φίλο μου. Το σημαντικότερο είναι ότι είναι καλά. Έκιζεν! Αυτά συμβαίνουν όταν θυσιάζεσαι για ένα φίλο. Ο Έκιζεν με άφησε μόνο μου και έφυγε. Τότε κατάλαβα ότι πράγματα όπως η φιλία είναι μια αυταπάτη και μόνο. Τότε κάτι ξύπνησε μέσα μου. Στριμμένο. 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 Νίκησα τον Ταράμπα εύκολα. Ουαταριγκάνι! Σε παρακαλώ, συγχώρεσέ με! Δεν είμαστε ακόμα φίλοι! Αυτό ήταν πριν από πολύ καιρό, το ξέχασα. Ουαταριγκάνι! Η βασιλεία του τρόμου τώρα ξεκινάει. Καλά δεν τα λέω, Mad Gasser. Ας γεμίσουμε κάθε day του κόσμου με χαραγματιές. Ναι, αυτή είναι η εκδίκησή μου. Στριμμένο. Τώρα ξεκινάμε, Κάβουρα. Με το 3, 2, 1. Ρίξτε τις μπούρες! Ναι! Σε λίγο θα χάσεις. Θα σου αποδείξω ότι κάνεις λάθος και οι φιλίες μετράνε. Στριμμένο. Ενδιαφέρον, αλλά πρέπει να με νικήσεις πρώτα. Και αυτό δεν θα συμβεί, Τζίγκα, θα κάνε. Κόλπο λειτουργίας αλλαγής. Γιατί τόσο ψηλά, Τζίγκα? Δεν θα μπορούσε να επιτεθώ έτσι. Μα τι να σκέφτεται.
Τι κάνει? Στριμμένο. Τώρα τι γίνεται? Πήγασε! Κατάλαβα. Βάζει τον Μπέι του ψηλά για να μην τον επηρεάσει η λάσπη. Ο Πίγασος θα σταματήσει σύντομα χάρη στη λάσπη. Θα πρέπει απλώς να περιμένω. Στριμμένο. Τι να κάνω? Έλα, Τζίνγκα! Δεν πρέπει να ξανέχισε! Δεν έχει νόημα. Τα χειροκροτήματα και η φιλία δεν πρόκειται να σε βοηθήσουν σε τίποτα. Τι νομίζεις ότι πρέπει να κάνουμε τώρα? Αυτή η δίνη είναι σαν τυφώνας. Τυφώνας? Τζίνγκα, θυμάσαι την ειδική κίνηση του Κιόγια? Την κίνηση του Κιόγια? Επίθεση τείχου του Λιόν. Σε ευχαριστώ, Κέντα. Πήγασε! Ό,τι κι αν κάνεις είσαι καταδικασμένος. Τι? Μπράβο, Τζίνγκα! Τυφώνα του Πίγασου! Τι, η λάσπη! Τώρα πήγασε! Δεν θα το έκανα αυτό στη θέση σου. Αν χάσω, δεν πρόκειται να μάθεις ποτέ που βρίσκεται η Μαντόκα. Τι είπες? Λες το αντίθετο από ό,τι είπες πριν! Είπες πάλι ψέματα! Δεν ξέρω για ποιο πράγμα μιλάς, μικρέ. Λοιπόν, τι θα κάνεις, Καβουράκο? Μην ανησυχείς για μένα! Η Μαντόκα! Είναι ο Μπέγκι! Ώστε είναι αλήθεια ότι του πες για τον Τζίνγκα! Όχι, Κέντα, σταμάτα, κάνεις λάθος! Ο Μπέγκι με έσωσε! Τι? Τι πράγμα? Άουτς! Όχι, φύγε! Μπέγκι! Μα, τι έκανε ο Μπέγκι? Κατάλαβα ότι ένας αγώνας Μπέι πρέπει να είναι δίκαιος. Δεν μ' αρέσει ο τρόπος του Αταριγκάνι! Μ' ανατριχιάζει! Μπέγκι! Μπέγκι, έσωσες! Δεν ακούω! Τώρα, πάλεψε Τζίνγκα, έλα! Συνεχίζουμε, ο Αταριγκάνι! Αηδία! Πάμε! Αυτό δεν έπρεπε να συμβεί. Ο Αταριγκάνι, ο λόγος που νίκησα είναι γιατί με στήριξαν οι φίλοι μου. Φίλοι? Λοιπόν, κατάλαβες τώρα, Ας τελειώνουμε με ανοησίες όπως η εκδίκηση. Οι αγώνες Μπέι πρέπει να είναι διασκεδαστικοί. Κοίτα. Χαμογελάει. Ναι, σωστά. Θα πρέπει να το δοκιμάσεις κι εσύ. Έλα από το μαγαζί μου κάποια μέρα. Θα χαρώ να επισκευάσω το Mad Gasser. Αλλά πριν το κάνεις να ζητήσεις συγγνώμη που χάραξες όλα αυτά τα Μπέι. Για δείτε, ένα διαστημόπλιο. Δεν υπάρχει τίποτα εκεί. Έφυγε! Στριμμένο! Φίλοι, χαμόγελο. Συγγνώμη, αλλά αυτές οι λέξεις δεν υπάρχουν στο λεξιλόγιό μου. Η εκδίκησή μου συνεχίζεται. Τραλαλάλα, τραλαλάλα, φεύγω. Φίλε, μιλάει πολύ στον εαυτό του, δεν το καταλαβαίνω. Ούτε κι εγώ, αλλά η Μαντόκα είναι ασφαλής. Ναι, ευχαριστώ που ανησυχήσατε για μένα. Αλήθεια, πού είναι ο Μπέγκι? Τζίνγκα Χαγκάνε, σίγουρα με έβαλε σε πολλές σκέψεις.